Έλα. Ascend. Κάνω ascend και... Ω, περάσαμε Houston μάγκες. Για μισό, κάνω record. Γεια σας, καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιώργος. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Thunderbolts FTC της σειράς των Java Tutorials. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να χρησιμοποιήσετε τα χειριστήρια. Πάμε να δούμε. Αρχικά, για να αναφερθούμε σε ένα χειριστήριο, γράφουμε απλά Gamepad. Τα περισσότερα κουμπιά είναι μεταβλητές του τύπου Boolean, οπότε μπορείς να τα βάλεις έτσι όπως είναι σε ένα if. Έτσι λοιπόν, γράφεις ένα απλό πράγμα, ένα απλό κώδικα για να αξιοποιήσεις ένα κουμπί. Τίποτα παραπάνω. Απλά το όνομα του κουμπιού μέσα σε ένα if. Δεν είναι όμως για όλα τα κουμπιά τόσο απλά τα πράγματα. Για παράδειγμα, για τα triggers που είναι αναλογικά, η βιβλιοθήκη επιστρέφει κάτι του τύπου float, που σημαίνει πως παίζεις με δεκαδικά ψηφία. Οπότε μπορείς να κάνεις κάτι του τύπου κάτι τέτοιο. Και έτσι αξιοποιείς τα triggers. Με τον ίδιο τρόπο γίνεται και με τα sticks, αλλά ο χ και ο ψ άξονας είναι δύο διαφορετικές μεταβλητές. Οπότε μπορείς να κάνεις κάτι του τύπου left stick x και να κάνεις gamepad1.left stick x. Αλλά άμα νομίζετε πως τα χειριστήρια είναι μόνο συσκευές εισόδου, τότε θα κάνετε λάθος, γιατί μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως συσκευές εξόδου. Πώς? Με τους κινητήρες δόνησης που έχουν μέσα συνήθως όλα τα gamepad, κυρίως καινούργιες τεχνολογίες, δηλαδή το DualShock 4 ή το Xbox One Controller, μπορεί ο χρήστης να νιώσει μια απαλή δόνηση. Για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να βάλουμε το όνομα του gamepad και να καλέσουμε τη μέθοδο rumble. Και εδώ λέμε για πόσο χρόνο σε millisecond, για πόσο θα δονείτε. Ή μπορούμε να κάνουμε την αριστερή μεριά να δονείτε μισό και τη δεξιά πλήρη. Και αυτό, και φυσικά να δώσουμε το χρόνο. Και αυτό γίνεται. Τέλος, αξίζει να σημειωθεί πως το σύστημα και ο κανονισμός του FTC υποστηρίζουν τις ομάδες να χρησιμοποιούν δύο χειριστήρια. Δηλαδή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μέχρι και δύο χειριστήρια, που το δεύτερο χειριστήριο δουλεύει ακριβώς όπως το πρώτο. Και με αυτά και με τούτα, φτάσαμε στο τέλος ενός ακόμη επεισοδίου. Ελπίζω το βίντεο να σας φάνηκε χρήσιμο ή τουλάχιστον διασκεδαστικό. Αυτή είναι η σειρά Java Tutorials για FTC της ομάδας Thunderbolts FTC. Ήμουν ο Γιώργος και καλή συνέχεια.